φυλάτων αυτάς, εις την μακαρίαν ζωήν την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, αναπαύσον και τα ψυχάς του χώρισον. Ότι ουκ έστιν άνθρωπος ο ζήστε του χαμαρτήσει, σιγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις. Η δικαιοσύνη σου, η δικαιοσύνη των αιών και νόμους αλήθεια. Κυρίου δεηθώμε. Ότι εσύ Ανάσταση, ζωή και πάντο κειμένο των δουλών των υπερπίστεως και πατρίως πεσόντων αδερφών και πατέρων ημών, Χριστέ ο Θεός ημών και στη δόξα να απέμβουμε, συν τον Άρχο σου Πατρί και το Παναγίου και αγαθό, και σωπιό σου πνεύμα την νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχοντας αθάνατο βασιλεύς και αναστάς εκ νεκρών. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Ορθομητρός. Των Αγίου και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου Φίλου του Λαζάρου. Και τας ψυχάς των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ευκλαιός πεσόντων και αδελφών και πατέρων ημών, σκηνέτη και ον τάξε εγγόν της Αβραάμ να πάθει και τα δικαίου συναριθμίσε ημάς να ελεήστε και σώσε ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτός η μνήμη. Ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ. Μητρώστε και πατρός και των άλλων προγόνων, απάντων τιμιότερον εστίμη πατρίς. Πλάτων Κρήτων. Σεβασμιότατε, κυρία Βουλευτή, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, μέλη του Δημοτικού και Περιφερειακού Συμβουλίου, ανώτατες πολιτικές και στρατιωτικές αρχές, κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε μπροστά σε μνημείο ηρώων και μαρτύρων 102 χρόνια μετά τη θυσία τους για την ελευθερία της περιοχής Αμυντέου και 6 χρόνια μετά την επίσημη καθιέρωση της επετείου απελευθέρωσής της, για να τιμήσουμε ευλαβικά τους νεκρούς ήρωες πεσόντες σε αυτά τα ματωμένα χώματα, αλλά και να πανηγυρίσουμε την τελική νίκη του ελληνικού στρατού και την ελευθερία αυτού του τόπου. Τιμούμε σήμερα σε πνεύμα εθνικής ενότητας, σε δύσκολες μάλιστα εποχές και πάλι για την πατρίδα μας, 4 γεγονότα. Την τελική νίκη του ελληνικού στρατού με την δεύτερη απελευθέρωση του Αμυντέου και των γύρω χωριών από τους Οθωμανούς δυνάστες της στις 6 Νοεμβρίου 1912, την νικηφόρα μάχη του Σόροβιτς στις 23 Οκτωβρίου 1912, το όνομα της οποίας τιμητικά αναγράφεται στο μνημείο του άγνωστου στρατιώτη, όπως και τους θυσιασθέντες στρατιώτες και αμάχους κατοίκους της περιοχής, την αποφράδα ημέρα της 24ης Οκτωβρίου, που αποτελεί την αιματηρότερη σελίδα του Πρώτου Βαλκανικού Πολέμου, αλλά βεβαίως και την πρώτη απελευθέρωση της περιοχής από τον τουρκικό ζυγό την 18η Οκτωβρίου 1912. Είναι βαρύ ιστορικό προνόμιο για την ακριτική αυτή γωνιά της Ελλάδας να έχει απελευθερωθεί 2 φορές κατ' εξαίρεση σε σύντομο χρονικό διάστημα και να έχει υπάρξει θέατρο σκληρών μαχών και συγκρούσεων, πολύ περισσότερο αν αναλογιστεί κανείς ότι οι γειτονικές της περιοχές απελευθερώθηκαν σχεδόν ανέμακτα. Αυτό καταδεικνύει και το πόσο επιτακτικό καθήκον και υποχρέωση εθνική αποτελούσε η επίσημη καθιέρωση της επετείου της 6ης Νοεμβρίου και πόσο μεγάλη παράληψη ήταν ο μη εορτασμός της μέχρι το 2008. Η απαράδεκτη αυτή παράληψη τερματίστηκε με πανηγυρικό τρόπο τότε, αφού μετά από αγώνες 8 ολόκληρων ετών εκδόθηκε προεδρικό διάταγμα που καθιστά υποχρεωτικό τον εορτασμό των ελευθερίων και αφορά το σύνολο του Δήμου με όλα τα χωριά του.
Όταν πριν 14 χρόνια αρθρογραφούσα για πρώτη φορά ζητώντας επίμονα τον επίσημο εορτασμό αυτής της σημαντικής επετείου, παρουσιάζοντας παράλληλα τα πορίσματα των ερευνών μου για τα γεγονότα που εκτυλίχθηκαν στο Αμίντεο και τα γύρω χωριά, πολλοί μου είπαν πως δεν θα καταφέρω τίποτα και πως η εποχή μας δεν ενδείκνυται για την ευόδοση τέτοιων πρωτοβουλειών. Ζούσε τότε η χώρα τον επίπλαστο μύθο της τεχνητής ευδαιμονίας με δανεικά και κάθε ενασχόληση με τέτοια ζητήματα θεωρούνταν μέσα στο ηλιστικό και φθοροποιό κλίμα της τότε επικρατούσας λογικής που μας οδήγησε στην σημερινή τραγωδία ως έθνος, περιττή και ρομαντική προσπάθεια. Ύμνος. Επομού. Παρουσιάσε. Πέρας τελετής.
σήμερα, μέρα γιορτής για το Αμύντεο, τιμάται τα ελευθερία του. Χρόνια πολλά σε όλους σας. Ελαμβρότιστα γιορτάστηκε σήμερα η απελευθέρωση του Αμυντέου, το πιο σημαντικό γεγονός για την ιστορία αυτής της πόλης. Όλοι γνωρίζουμε τον ρόλο που έπαιξε κατά τους απελευθερωτικούς αγώνες από το δυτικό ζυγό. Η ιστορία μας έδωσε μια ήττα, μας έδωσε όμως και μεγάλες νίκες, τις οποίες οφείλουμε να τιμάμε και να γιορτάσουμε. Όλη η πολιτεία ήταν σήμερα εδώ, ευχαριστούμε όλους τους επίσημους που παραβρέθηκαν και με την παρουσία τους έδωσαν τον τόνο που χρειάζεται σε αυτές τις εκδηλώσεις και φυσικά η νεολαία μας και ο στρατός παρόντες να δίνουν το στίγμα της στιγμής, να τιμούμαστε, να μην ξεχνάμε. Να ανασύρουμε την ιστορική μνήμη, η οποία είναι απαραίτητη για την επιβίωση αυτή τη στιγμή τη δύσκολη του τόπου μας. Σας ευχαριστούμε πολύ και εσάς για την παρουσία σας. Λοιπόν, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που μου δόθηκε η ευκαιρία και ευχαριστώ και όλες τον Δήμαρχο Αμυντέου που μου έκανε την τιμή να με προσκαλέσει σε αυτή την πολύ μεγάλη γιορτή για τον Δήμο Αμυντέου, για την Δυτική Μακεδονία, για όλα τα χωριά της περιοχής. Όπως γνωρίζετε, είναι ιδιαίτερη τιμή μου γιατί αποτελεί και τον τόπο των παππούδων μου. Η μητέρα μου κατάγεται από τον Άγιο Παντελεήμονα, το χωριό δηλαδή που είναι ακριβώς δίπλα. Εμένα ζητώ και μεγάλη συγκίνησή μου για αυτή την ημέρα. Να πω ότι η σημερινή μέρα είναι πάρα πολύ σημαντική και για έναν ακόμα λόγο, γιατί μας υπενθυμίζει όλους τους Έλληνες ότι τις θυσίες τις οποίες έκαναν οι πρόγονοί μας προκειμένου να ελευθερώσουν αυτά τα άγια χώματα και ότι αυτά τα χώματα είναι ματωμένα. Σε μια δύσκολη στιγμή για τη χώρα, όχι μόνο λόγω οικονομικών συγκυριών που είναι η αφορμή την οποία χρησιμοποιούν για να εφαρμόζουν αυτές τις πολιτικές εξόδους στον Ελλήνο, αλλά γιατί από προχθές τουρκικές φρεγάτες έχουν εισέλθει στο Αιγαίο, επί 9 ώρες δρούσαν ανενόχλητοι και κυκλοφορούσαν ανενόχλητοι φτάνοντας μέχρι και το μεγαλύτερο λιμάνι της χώρας, τον Πειραιά. Χθες, όπως ενημερώθηκα, βρίσκονταν στη Σκύρο και ουδής είχε καμία αντίδραση από την πλευρά της χώρας μας. Να πούμε ότι εμείς καταδικάζουμε όλες αυτές τις ενέργειες μιας κυβέρνησης που φαίνεται ότι έχει παραδοθεί, ότι έχει παραδώσει την εθνική κυριαρχία της πατρίδας μας, έχει παραδώσει την εθνική άμυνα της χώρας μας και να τους δώσουμε το μήνυμα από αυτή την ακριτική περιοχή της χώρας, από την Μακεδονία, ότι δεν θα τους περάσει και ότι πολύ γρήγορα έρχεται η μεγάλη ανατροπή τους και ότι θα βρεθούν πάρα πολύ σύντομα κάθε κατρεγάρι στον πάγκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μέρα τιμή, το Αμύντεο γιορτάζει την ελευθερία του. Καταρχήν θέλω να συγχαρώ τους διοργανωτές, να συγχαρώ τους νέους και τις νέες, τα παιδιά του στρατού για την καταπληκτική παρέλαση. Όπως και στις άλλες πόλεις της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, έτσι και σήμερα στο Αμύντεο, η δήλωση που θέλω να κάνω είναι η εξής. Αν θέλουμε πραγματικά να τιμήσουμε τους αγώνες των προγόνων μας, πρέπει και εμείς να πορευτούμε με την ίδια ζέση για περισσότερη δημοκρατία, για περισσότερη ελευθερία και ανθρώπινα δικαιώματα. Και όλοι μαζί ενωμένοι να μπορέσουμε να φτιάξουμε την περιφέρεια του Άδρου, αλλά και τη χώρα του Άδρου, η οποία δεν θα υποτάσσεται και δεν θα απολέει την εθνική της κυριαρχία. Χρόνια πολλά! Σήμερα είναι μια μέρα τιμής και μνήμης, αλλά και μια μέρα που οφείλει η κοινωνία και οι πολίτες και όλοι μια μέρα από την οποία οφείλουν οι πολίτες και η κοινωνία να κλείσει δύναμη για όλες τις επόμενα χρόνια και όλες τις επόμενες γενιές. Η αλήθεια είναι ότι όταν οι Έλληνες στις δύσκολες στιγμές είναι ενωμένοι, ψύχρεμοι και ατσαλώνονται ψυχικά, τότε μπορούν να τα καταφέρουν. Αντίστοιχες στιγμές μπορεί κανένας που χρειάζεται αυτή η ομοψυχία, μπορεί να υπάρχουν και σε καιρό ειρήνης, όχι μόνο σε καιρό πολέμου. Μια τέτοια στιγμή είναι και η σημερινή, όπου φαίνεται ότι βγαίνουμε από τα μνημόνια, φαίνεται ότι υπάρχει, διακρίνεται η άκρη αυτού του δύσκολου δρόμου και θα έλεγα ότι εκείνο που χρειάζεται ακριβώς αυτές τις στιγμές είναι ψυχραιμία, ομοψυχία και σταθερότητα.